Μάρατς είναι προπονητής σε άλλη ομάδα και με αυτή η ομάδα πάει στη Φιλαδέλφια να παίζει ένα πεντέρμπι σε όποιο κανείς μπροστά δεν μπορεί να ξέρει ποιος θα κερδίσει. Και εμείς και ΑΕΚ είναι πάρα πολύ δύο ομάδες καλές, ικανές να κερδίζουμε μία άλλη. Πραγματικά θέλω, χωρίς να προσπαθώ να γίνω διπλωμάτης, να γίνει ένα καλό παιχνίδι. Πραγματικό ντέρμπι και όποιος είναι καλύτερος και πιο τυχερός σε αυτό το παιχνίδι αυτός να κερδίσει. Στήματα δικά μου, θα σας παράκαλεσα, θα το αφήσω αυτό μου. Είναι κάτι δικό μου που τελευταία παίζουν πολλά διαφορετικά. Δεν θα ήθελα πολλά να πω. Μόνο αυτά. Ο Σερβόλινας τεχνικός επεσήμανε ότι από το αποτέλεσμα του μεθεπαρενού παιχνιδιού στη Νέα Φιλαδέλφια δεν θα κριθεί τίποτα στο πρωτάθλημα, ενώ μίλησε με εγκομιαστικό τρόπο για τον μαθητή του στην ΑΕΚ, κ. Πέτρο Ραβούση. Υπογράμμισε επίσης ότι οι δύο ομάδες ξέρουν πολύ καλά η μία την άλλη και προσέθεσε ότι δεν πιστεύει πως οι παίκτες του θα επηρεαστούν αρνητικά από την ατμόσφαιρα η οποία θα επικρατήσει στη Νέα Φιλαδέλφια. Αυτή τη διαδρομή θα κάνει ο Ντούσαν-Μπάγεβιτς, όμως για πρώτη φορά θα σταματήσει στον πάγκο των βελοξενούμενων. Για πρώτη φορά ο Σερβόλινας τεχνικός δεν θα είναι οικοδεσπότης στη Νέα Φιλαδέλφια, αλλά θα κάνει μια επίσκεψη που ίσως να μην είναι και τόσο ευχάριστη. Όλα αυτά που συνέβησαν τις τελευταίες μέρες φορτίζουν και φανατίζουν το κλίμα τόσο πολύ σε ένα ντέρμπι ΑΕΚ Ολυμπιακού. Και αυτό θέλουν προπάντων να αποφύγουν οι γηπεδούχοι που προφανώς δεν εξυπηρετούνται από τις μη ήρεμες συνθήκες. Θα πρέπει το αποτέλεσμα να είναι θετικό για μας. Αυτό σκεφτόμαστε μόνο. Αυτό πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Και δεν πρέπει άλλα στοιχεία τα οποία πραγματικά υπάρχουν και άλλες ιδιομορφίες αυτού του παιχνιδιού να μας παρασύρουν σε άλλα πράγματα. Ο προπονητής της Ένωσης προβληματίζεται για μια θέση σε περίπτωση που ο Μπορμπόκης δεν παίξει τελικά και πολύ πιθανόν στα δεξιά να αγωνιστεί ο Μαλαδένης. Όμως η σκέψη του Ραβούση δεν μπορεί να μην τριγυρίζει στα περασμένα 8 χρόνια. Τότε που δάσκαλος και μαθητής κάθονταν δίπλα-δίπλα. Δεν θα παίξω εγώ και ο Μπάγεβιτς, παίζει η ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό, παίζουν ποδοσφαιριστές μες στον αγωνιστικό χώρο. Και δεν νομίζω ότι θα επηρεάσει σε καμία περίπτωση αυτή η σχέση που υπήρχε. Σήμερα πάντως δεν καταγράφηκαν ούτε εκκλήσεις για βοήθεια από την αστυνομία, ούτε ευρυζικά συστήματα στους τοίχους. Η ατμόσφαιρα δείχνει πιο ήρεμη, αλλά καλού κακού η λέσχη φίλων της ΑΕΚ ανακοίνωσε πως γιατροί φίλοι της Ένωσης θα λειτουργήσουν ένα πρόχειρο ιατρείο στη θύρα 20 για τις ανάγκες του παιχνιδιού. Που συνέδεσε το όνομά του με την ΑΕΚ των επιτυχιών. Μέσα σε αποθέωση, ύστερα από 12 συνολικά χρόνια παρουσίας του στην Ένωση, πρώτα ως παίκτης και μετά ως προπονητής. Μόνο που στη μεγάλη επιστροφή, ο Ντούσαν-Μπάγεβιτς δεν θα φορά τα αγαπημένα του έως πρότινος χρώματα, κυτρινόμαυρα. Η φόρμα του θα είναι κόκκινη, στα χρώματα της νέας του ομάδας. Εκτός κι αν προτιμήσει κάποιο ουδέτερο κοστούμι, παραπέμποντας στον δάσκαλο Μπάγεβιτς. Το ότι εκτιμάς έναν άνθρωπο, το ότι είπα ότι ο Μπάγεβιτς ήταν δάσκαλος μου και πιστεύω η λέξη δάσκαλος έχει μέσα όλα τα στοιχεία αυτά που θα μπορούσε να εκφράσει πραγματικά αυτή η λέξη. Για μένα από εκεί και πέρα είναι το παιχνίδι. Ξέρετε, έχω πει και άλλη φορά ότι δεν θα παίξω εγώ και ο Μπάγεβιτς, παίζει η ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό, παίζουν ποδοσφαιριστές μες στον αγωνιστικό χώρο και δεν νομίζω ότι θα επηρεάσει σε καμία περίπτωση αυτή η σχέση που υπήρχε, ούτε τη σκέψη μας, ούτε την εξέλιξη του παιχνιδιού. Ο μαθητής Πέτρος Ραβούσης, λοιπόν, ο διάδοχος του πρίγκιπα του Νερέντβα στον πάγκο της ΑΕΚ, θα υποδεχθεί τον δάσκαλό του αύριο με τον δέοντα σεβασμό. Οι άνθρωποι όμως που ως πέρυσι έπιναν νερό στο όνομα του Μπάγεβιτς, πώς θα προϋπαντήσουν το τέος αντικείμενο της λατρείας τους? Πολλοί περιμένουν εκδηλώσεις μίσους προς τον πρώην αγαπημένο που αποκαλείται πλέον προδότης. Είναι έτσι? Οι οργανωμένοι οπαδοί της ΑΕΚ παίρνουν θέση. Παραμονή του ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Πώς σκοπεύετε λοιπόν να υποδεχτείτε στη Νέα Φιλαδέλφια την Κυριακή τον Ντούσαν-Μπάγεβιτς? Όπως υποδεχόμαστε κάθε φορά τον κάστοτε προπονητή του Ολυμπιακού όταν γίνονται οι αντίστοιχες αντιμετρήσεις ΑΕΚ Ολυμπιακού. Ο Ντούσαν-Μπάγεβιτς υπήρξε προπονητής της ΑΕΚ, υπήρξε παίκτης της ΑΕΚ και τώρα είναι προπονητής του Ολυμπιακού. Δεν έχουμε μπροστά μας τον Μπάγεβιτς, έχουμε τον Ολυμπιακό. Με αυτόν θα παίξουμε αντίπαλοι, αυτόν θα κερδίσουμε. Από εκεί πέρα είναι ανεξήγητο, έως λογικό βέβαια, για
ποιο λόγο και για ποιο ακριβώς σκοπό έχει γίνει όλος αυτός ο θόρυβος γύρω από το όνομα του Dusan Bajevic. Λίγο πολύ καταλαβαίνουμε σε τι αποσκοπεί και ποια συμφέροντα εξυπηρετεί. Εμείς πηγαίνουμε στην ομάδα μας κάθε Κυριακή, ανεξάρτητα με το ποιος είναι προπονητής της ΑΕΚ ή ποιος είναι προπονητής της αντίπαλης ομάδας. Όλα αυτά δηλαδή που ακούμε και διαβάζουμε, εδώ έχουμε δει πεντοχίλιαρα με τη φωτογραφία του Dusan Bajevic. Ναι. Τι είναι αυτά, ποιος τα δημιουργεί? Αυτά τα ακούτε και τα διαβάζετε. Το θέμα είναι όχι τι ακούτε και τι διαβάζετε, αλλά τι σας λέμε εμείς εδώ που έχουμε τη δυνατότητα να βγαίνουμε στην κάμερα και να μιλάμε στο γυαλί. Γιατί αυτά που ακούτε και διαβάζετε είναι συνήθως ανυπόγραφα, διαστρεβλωμένα και παραπληροφορημένα. Εγώ ξέρω ότι οι άντρες βγαίνουν στο γυαλί και μιλάνε καθαρά με το πρόσωπό τους. Από εκεί πέρα ο καθένας ό,τι θέλει μπορεί να φαντάζεται, ό,τι θέλει μπορεί να πιστεύει και όπως θέλει μπορεί να εξηγεί διάφορα πράγματα. Ποια είναι τα συναισθήματα όμως του οπαδού της ΑΕΚ όταν θα δει τον Dusan Bajevic να επιστρέφει στο σπίτι του στη Νέα Φιλαδέλφια, όπου εκεί εκτός από τα χρόνια που ήταν ως προπονητής ήταν και τόσα χρόνια ως ποδοσφαιριστής και σίγουρα ήταν ένα σύμβολο, αποτελούσε σύμβολο για την ΑΕΚ. Με τον Dusan Bajevic υπήρξε πάθος. Παράφορο θα έλεγα, υπήρξε και ταύτιση. Και όταν έχεις να κάνεις με ένα χωρισμό και υπάρχει αυτός ο έρωτας ο μεγάλος, δεν νομίζω ότι υπάρχει αδιαφορία. Σε ένα χωρισμό, όταν αυτό συνοδεύεται με πάθος, η αδιαφορία νομίζω ότι είναι τελείως άσκοπο να λέγεται. Σίγουρα υπήρξε μεγάλος έρωτας με τον Bajevic, υπήρξε ταύτιση του ονόματός του με την ίδια την ΑΕΚ, κυρίως από τις νεότερες γενιές οπαδών. Και όπως καταλαβαίνεις, όταν δύο άνθρωποι χωρίζουν, όταν αγαπιούνται πολύ, δεν χωρίζουν κάτω από φυσιολογικές συνθήκες. Υπήρξε έντονη συναισθηματική φόρτιση και αυτό δεν μπορεί να το παραβλέψει κανένας. Τα συναισθήματα ποικίλουν. Ο κάθε φίλος της ΑΕΚ θα αντιδράσει κατά συνείδηση, αν αντιδράσει και όπως και αν συμπεριφερθεί. Εγώ αυτό που ξέρω να πω είναι ότι εμείς, οι οργανωμένοι φίλοι της ΑΕΚ, που δεν κρυβόμαστε, δεν είμαστε αόρατοι, ούτε φαντάσματα, γι' αυτό και μας έχεις εδώ τώρα και σου μιλάμε, ξέρουμε πολύ καλά πώς νιώθουμε απέναντι στον Dusan Bajevic τώρα. Νιώθουμε όπως νιώθουμε κάθε φορά όταν βλέπουμε τον εκάστοτε προπονητή του Ολυμπιακού. Τα συναισθήματα ανάμεσα στον κόσμο της ΑΕΚ είναι ποικίλα. Από συγκίνηση, από απογοήτευση, από λύπη, από οργή, από ποικίλα συναισθήματα. Συνηθισμένος μόνο σε χειροκροτήματα και ιαχές συμπαράστασης, ο συνήθως ψυχρός Dusan Bajevic θα σκέφτεται πολλές μέρες τώρα την επιστροφή του στο πεδίο της ποδοσφαιρικής και προπονητικής του δόξας. Αύριο δεν θα κάθεται σε αυτόν εδώ τον γνώριμο του πάγκο, αλλά λίγα μέτρα μακρύτερα. Και οι φωνές που τα προηγούμενα χρόνια τον αποθέωναν ίσως θα ηχούν εχθρικά στα αυτιά του.